μιλήσαμε για το άρθρο της Αμερικής, γιατί πρώτα απ' όλα ήδη ήταν στην Αμερική, ήμασταν μαζί το Δεκέμβριο για ένα άλλο project πάλι με το Πανεπιστήμιο. Και δεύτερον, γιατί συνεργάστηκε με παιδιά από την Αμερική, πάλι την Άνοιξη, οπότε είχε ήδη, να το πω, το network, την επαφή, ώστε να μπορεί από εκεί πέρα να αναπτυχθεί και να απογραστεί την κατάσταση. Θέλω να μας πει δύο λόγια. Το τηλέφωνο του Δημήτρη το πήρα μια εβδομάδα μετά που γυρίσαμε από την εκεί, δηλαδή μια δεύτερη εβδομάδα του Δεκέμβρη. Μπορεί να δεν είσαι σήμερα λοιπόν, αύριο Ανniversary. Και μου λέει: έχουμε αυτό. Ξεκινάμε μια έτσι ομάδα, όλα τα παιδιά φοιτητές και λοιπά από το τμήμα. Είδα πως συνεργάζεσαι καλά και τα λοιπά, γιατί έχουμε μια υπέρευση συνεργασία με τον Δημήτρη. Και του το δίνω αυτό. Ήθελα να πιέσει και πολύ υποστηρικτικός και σε ευχαριστώ γιατί, όπως όλοι ξέρετε, 5 Νοεμβρίου ήταν οι εκλογές, μέσα σε μια εβδομάδα που είχαμε παραδώσει το άρθρο. Και ο Δημήτρης ήταν φοβερός συνοδοιπόρος σε αυτό και σε ευχαριστώ και δημοσίως. Και λοιπόν, θέλει ο Μπούς, παίρνω τηλέφωνο, μου λέει κάνουμε το δεύτερο τηλεφωνικό, Gen Z και εκλογές. Παίρνει στη ΣΥΠΑ. Δημήτρη, πάμε. Πολλή δουλειά, κυρίως την τελευταία εβδομάδα, γιατί η Gen Z είναι μια πολύ αμφιλεγόμενη γενιά, διότι η αρχή της είναι πολύ millennial, το τέλος της ξεφεύγει εντελώς από το Gen Z, δεν μπορείς και πολύ να τους βρεις μέσα στα social media και όλα. Και αυτό φάνηκε λίγο και από το αποτέλεσμα. Είχαμε πολύ μεγάλη, όπως θα δείτε μέσα στο άρθρο, συμμετοχή της Gen Z. Τώρα το τι ακριβώς έγινε και τα λοιπά, θα το διαβάσετε στο άρθρο, ελπίζω, και ελπίζω να σας αρέσει κιόλας. Το φέραμε όσο μπορούσαμε στα μέτρα σας, λίγο και το χιούμορ να μην σας κουράσουμε, φυσικά. Αυτό ήταν το. Αυτό το στα μέτρα σας νομίζω ότι είναι λόγω ότι επειδή εμείς ίσως είμαστε λίγο πολύ καλνέτες, ας πούμε, και όλη μέρα καθόμαστε συζητάμε για αυτά. Δεν σημαίνει ότι και οι υπόλοιποι δεν έχουν καλύτερα πράγματα να κάνουν ζωή τους. Οπότε δεν έχουμε σημαντικό να το κάνουμε λίγο πιο φόρο. Λίγο που κάτω, λίγο πράγμα που κάνουμε τα βάλαμε μέσα. Λίγο μια άλλη έξωση, το Brad Girl νομίζω ότι δεν να το ξέρει. Οπότε, ναι. Και να πούμε ότι ήταν και το πιο απαιτητικό άρθρο με την έννοια ότι το περιοδικό έπρεπε να το δώσουμε στο τυπογραφείο ουσιαστικά μία εβδομάδα αφού του γίνανε οι εκλογές στην Αμερική. Μάλλον έπρεπε και νωρίτερα, αλλά εξαιτίας των εκλογών το καθυστερήσαμε. Και ουσιαστικά η Πενελόπη κλήθηκε να δει το αποτέλεσμα, να έχει κάνει εννοείται μια προετοιμασία, αλλά να παράξει το τελικό άρθρο μέσα σε 4-5 μέρες. Όπου εννοείται αυτό είναι θελοντικό, δεν είναι δουλειά της, αλλά έχει και 100 άλλα πράγματα και έπρεπε μέσα σε 5 μέρες να παρακολουθήσει, να επιλέξει την πληροφορία και να την βγάλει. Οπότε αυτό είναι το πρώτο άρθρο. Και να πάμε τώρα στο επόμενο.